ακόμα σε ένα βίντεο, το δεύτερο μας βίντεο βασικά του καναλιού. Πριν εδώ, Φάισον εδώ πέρα. Αυτό είναι... Μην κόβεις! Δεν πειράζει. Γάμψεις το πλάνο του μαλακά όλα. Συνεχίζουμε, ωραία. Πριν, σήμερα θα κάνουμε trick shots, θα κάνουμε το horse. Το horse, αυτό το παιχνίδι είναι το horse. Κάθε φορά θα πρέπει να κάνει κάτι και πρέπει να το αντιγράφουμε εμείς. 4 άτομα εδώ. Θα πρέπει να το αντιγράφουμε. Όποιος δεν το κάνει σωστά ή δεν βάλει καλάθι, παίρνει ένα γράμμα από το γράμμα horse. Όποιος πάρει όλα τα γράμματα του horse, χάνει. Χαρτί πρέπει να έχω παίξει χαρτί μου. Αλλά δεν θα σε χύσω πέτρα. Ήδη πριν είχα κάνει χαρτί και... Δεύτερο, τρίτη και θα το κάνω. Πάμε στις ειδικές καταστάσεις εδώ και ώρα και το ενδεχόμενο της παράτασης. Παίζει επαναφορά του Μάτζαρη για το Σπανούλι. 4, 3, 2. Σλούκας έξω, Πρίντεζη σε σου 3 πόντων. But first, let me take a selfie. Εσύ κάνεις, όχι. Εγώ κάνω. Το παλιό τρίποντο. What you say? Oh, that you only meant well, well, 'cause you did. What you say? That it's all for the best. Fuck this shit. Το παλιό τρίποντο. Oh, won't you stay with me? 'Cause you're all I know. Κάνε να βάλουμε κάτι. Η παιδιά μπαίνει μου, καλά. Κοίταξε τον άλλη για αυτό. Πήρα το γαμάι. Μόλις πήρε... Μια πριν πήρε το πρώτο γραμμάκι. Γιώργος. Κονταχύγεις! Μην πας για τα ου. Εντάξει. Παιδιά εδώ το challenge, μια χαρά είναι. Too easy. Too easy for us. Πήρα αυτό το χώρο. H.O. Oh yes. What you say? Ναι. Έχεις να το say. Για αποτύχαμε όλοι. Εγώ ανήκω.
λύσει. Με το καλό. Με το φόρμα. Δεν έχει κάποιο τρόπο. Ο Αρτίος ο Firestone. Όχι μέσα από το σου δίνει τα παπούτσια, δείξε. Oh, you touch my tra-la-la. My ding-ding-dong. Στέφεν Κάρι. Σε γαμίσω με το δικό της. Εντάξει. Άρα. Και κοίτα. Εντάξει, άστο, δεν φτάνει. What you say? Ένα shout-out στη Δήμητρα, ξέρει ποια είναι αυτή. Σκάσε ρε μαλάκα, δεν γκόμενα τώρα. Γκόμενα δεν θα βρει. Oh, won't you stay with me? Σημαίνει challenge. Firestone, ο Πρι έχασε. Μας έδειξαν το γήπεδο. Μας έδειξαν το γήπεδο γιατί είναι το 12.30 ώρα. Ναι. Δεν είναι το 12.30, μάγκες είναι το 12.34.